Καταρχήν τον πλησίασα στο αυτόφορο και το πρώτο που τον ρώτησα αν έχει δικηγόρο. Εκεί κατάλαβα, λίγο μίλητος, ευγενής, αλλά εκεί κατάλαβα απεγνωσμένα πια ζητούσε να επικοινωνήσει με δικηγόρο. Ανέφερε συγκεκριμένα ονόματα και τελικά συμφώνησε να τον αναλάβει, να τον υπερασπιστεί ο κύριος Σπύρος Φυτράκης. Κανείς από τους δικούς του από τη Θεσσαλονίκη δεν ήταν κοντά του, ούτε συγγενείς ούτε φίλοι. Πάντως ζήτησε έστω και ένα συνεργάτη του κυρίου Φυτράκη να τον επισκεφθεί απόψε στην Γενική Αστυνομική Διεύθυνση για να μιλήσουν. Και ζήτησε μόνος του από το αυτόφορο αλλά και από τον ανακριτή να πάρει μια προθεσμία που τελικά του την έδωσαν για την Τετάρτη. Ξέρετε τα δικαιώματά σας, του είπα. Είστε φοιτητής της θεολογίας και όχι της νομικής, μου απάντησε. Επιφυλακτικός όπως βλέπετε, όπως ακούτε, μέχρι κεραίας. Κουμπωμένος θα έλεγα. Καχύποπτος ακόμη και για ένα μπουκάλι νερό. Αφόρητη ζέστη στα δικαστήρια σήμερα, ζήτησε από τους αστυνομικούς της Αντιτρομοκρατικής ένα μπουκάλι νερό από το κηλικείο των δικαστηρίων και προτίμησε να το ανοίξει μόνος του, έστω και δεμένος πιστάγκωνα, προκειμένου να βεβαιωθεί ότι ήταν σφραγισμένο. Σφραγισμένο όμως είχε και το στόμα του και στην ασφάλεια το 48ωρο που προηγήθηκε, γιατί δεν έφαγε και δεν ήπιε σχεδόν τίποτε από ό,τι έμαθα. Και δεν ήθελε τίποτε να πει και σε εμάς τους δημοσιογράφους. Τον ρώτησε αν θέλει μέσα από εμάς να πει κάτι, μια κουβέντα προς την κοινή γνώμη, έστω για τον ταξιτζή στην Πάρο. Απάντησε αρνητικά, κουνώντας απλά το κεφάλι του.